You make me happy when I am sad. Χωρίς πρόσθετα, χωρίς συντηρητικά, για να δοστάκια μαγικά. Καλημέρα αδερφούλα. Καλημέρα. Έτοιμο το παινό. Τόστιμο. Νόστιμο. Ευχαριστώ αδερφούλα. Τόστιμο για το σχολείο. Ουφ, κουράστηκα. Ας κάνω ένα τόστιμο διάλειμμα. Είναι πεντανόστιμο. Τέλειο! Για πρωινό, τόστιμο. Για το σχολείο, τόστιμο. Για κολατσιό, τόστιμο. Ακόμα και για βραδινό, τόστιμο είναι υγιεινό. Το τυρί του Τριμιζιά τους λέγουν όλα τα παιδιά. Μόνο 2,99 το καλύτερο τυρί. Είναι υγιεινό και πολύ νόστιμο. Πήγαινε και θα με θυμηθείς. Καρποφωνείς. 1, 2 για όλους. Ας πάω για 2. Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να αυτό το φυλάδι και το δύο καρποφωνείς. Εδώ είναι. Ναι, εδώ είναι, παρακαλώ, περάστε. Από εδώ, παρακαλώ. Αυτή είναι η κυρία Μαλένε, η οποία είναι η μουσικός μας εδώ πέρα. Μαέστρος πρώτης τάξης, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Ωραία, σας αφήνω να ξεκινήσετε το μάθημά σας και τα λέμε. Καλώς ορίσατε στο πρώτο φεστιβάλ κοροδιών που συμμετέχει το Διεθνικό. Special!
δώστε μου λίγο. Αυτό είναι το καφέ, μα είναι το μπρόκολο που φυτρώνουν πάνω από 3.000 το χρόνο ή μπορεί και πιο λίγο. Αυτό είναι σχεδόν σε όλα τα φαρμακεία της Ελλάδας και σε όλα τα σούπερ μάρκετ της Ελλάδας. Είναι πάρα πολύ υγιεινό και έχει πάρα πολλές βιταμίνες. Δοκίμασέ το. Είναι χάλια, δεν μ' αρέσει. Αηδία. Μα είναι υγιεινό, μπρο. Μπρόκολο, είναι ωραίο, μπρο, βιταμίνη C, είναι ωραίο, μπρόκολο, έχει βιταμίνη C, μπρόκολο, μπρόκολο, είναι ελιαστικό, αλλά και υγιεινό, μπρο. Μπρόκολο είναι μανιτάρι και πολύ ωραίο, μπρο. Έχει κάποια γεύση, όμως είναι βιταμίνη C, μπρο. Σακάτα, μπρόκολο. Αγοράσει τώρα το μπρόκολο, το καφέ μπρόκολο, επειδή έχει πολλές βιταμίνες. Η προτείνεται από γιατρούς και βρίσκεται σε όλα τα φαρμακεία της Ελλάδας.